Εδώ ο Μιχαλάκης, πρωταθλητής. Μαριώτης, δεύτερος. Πρώτος είναι, όχι δεύτερος. Ευθέρμη. Τελευταία. Και είναι η σειρά της Ευθέρμης. Ευθέρμη, πώς αισθάνεσαι μετά από αυτό? Μετά από αυτό ή πριν? Πριν από αυτό. Α, πριν. Πολύ χαλαρή. Τώρα. Γράφει. Είμαστε εδώ με τον Νίκο. Αποφασισμένος για όλα. Έτσι. Θέλουμε Έτοιμος. Πάμε. Θέλουμε συμπάθεια. Εδώ είναι η επιλογή μπάλας. Η επιλογή μπάλας είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Ο Νίκος ψάχνει να βρει την κατάλληλη. Σημασία έχει το βάρος της μπάλας. Πάντα. Αυτό είναι ένα πρωταθλητή. Είναι πολύ σημαντικό. Εδώ αυτό συγκεντρώνεται. Στοχεύει. Τρέβει την απόσταση και ναι. Έλα ένα γιο. Νίκο, να κάνω μοντάζ, να το παράς, να δείχνω την πάνω την κάνει. Αυτός είναι ο Μιχάλης. Αυτό ήταν το παράδειγμα προς αποφύγη, έτσι. Τώρα θα δείτε το σωστό πώς είναι. Σας έδειξα το λάθος. Εννοείται. Τώρα είναι πίσω. Πάμε να το δούμε και σωστά. Μιχαλάκη! Τι έχεις να δηλώσεις μετά από αυτό? Θα βελτιωθώ κι άλλο.